με στόχο την ανάπτυξη στρατηγικών και προγραμμάτων για την αρμονική ένταξη των προσφύγων που βρίσκονται στην περιοχή των Ιωαννίνων και τη βελτίωση της πρόσβασής τους σε υπηρεσίες, ενδυναμώνεται η συνεργασία μεταξύ του Δήμου Ιωαννιτών και της ΥΠΑ της αρμοστίας του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες. Στο πλαίσιο αυτό, ο Δήμαρχος Ιωαννιτών Μωυσής Ελισάφ και ο αντιπρόσωπος του ΥΠΑ του αρμοστή του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες στην Ελλάδα, Φιλίπ Λεκλέρ, υπέγραψαν μνημόνιο για την εδραίωση και την ενδυνάμωση της συνεργασίας τους σε ένα κοινό πεδίο δράσεων προς όφελος των ετούντων άσυλο, των προσφύγων και των τοπικών κοινωνιών. Οι μορφές στήριξης και συνεργασίας θα είναι μέσω της παροχής τεχνικών συμβουλών σε ένα ευρύ φάσμα δράσεων συμπεριλαμβανομένων της ένταξης, της προστασίας, της νομοθεσίας για τους πρόσφυγες, της άτυπης εκπαίδευσης και της επικοινωνίας με τις κοινότητες, καθώς και μέσω της στήριξης σε ζητήματα συντονισμού, ανάπτυξης προγραμμάτων και δραστηριοτήτων άντλησης πόρων. Με την υπογραφή του Μνημονίου επισφραγίζεται σήμερα η συνεργασία η οποία υπάρχει με την ύπατη αρμοστία του ΟΗΕ και από εδώ και πέρα θα αναζητήσουμε νέους τρόπους για την επίλυση προβλημάτων που αφορούν το προσφυγικό, σημείωσε από την πλευρά του ο Δήμαρχος Ιωαννίνων Μωυσής Ελισάφ. Αποτελεί ιδιαίτερη τιμή και χαρά για την πόλη μας και για το Δήμο μας που μας επισκέπτεται σήμερα ο εκπρόσωπος της ύπατης αρμοστίας για τους πρόσφυγες στην πατρίδα μας, ο κ. Λεκλέρ, με τους συνεργάτες του. Με την ύπατη αρμοστία έχουμε διαχρονικά ως Δήμος μια ιδιαίτερα επικοδομητική σχέση η οποία κατά τη διάρκεια των τελευταίων μηνών έχει ενισχυθεί σε πολλά επίπεδα. Όλες αυτές οι δράσεις μας στοχεύουν στις καλύτερες εκείνες δυνατές πολιτικές που θα βοηθήσουν τις πρόσφυγες και μετανάστες που βρίσκονται στην δική μας περιοχή και ζητάν την δική μας υποστήριξη στην ζωή τους, στα προβλήματά τους, ιδιαίτερα σε αυτές τις ιδιαίτερα δύσκολες συνθήκες που όλοι μας βιώνουμε. Σήμερα έχουμε την ιδιαίτερη τιμή να μπορούμε να υπογράψουμε ένα μνημόνιο συνεργασίας μεταξύ του Δήμου Ιωαννιτών και της ύπατης αρμοστίας. Το Μνημόνιο Συνεργασίας που έχει επικυρωθεί με μια ιδιαίτερα διευρυμένη πλειοψηφία του Δημοτικού μας Συμβουλίου και με το οποίο Μνημόνιο Συνεργασίας επισημοποιούμε τη συνεργασία μας, διευρύνουμε τη συνεργασία μας, προσπαθούμε να βρούμε καινούριους τρόπους, καινούριες πολιτικές που θα συμβάλλουν στην καλύτερη αντιμετώπιση των προβλημάτων που υπάρχουν. Εμείς ευχαριστούμε ιδιαίτερα τόσο τον ίδιο που βρίσκεται και τους συνεργάτες που βρίσκονται εδώ, όσο και το γραφείο της ύπατης αρμοστίας στα Γιάννενα, με το οποίο συνεργαζόμαστε καταπληκτικά όλους αυτούς τους τελευταίους μήνες. Ουσιαστικά σήμερα επισημοποιούμε μια συνεργασία η οποία υπάρχει και διευρύνεται μέρα με την ημέρα, με στόχο να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε πιο οργανωμένα όλες τις προκλήσεις που υπάρχουν στη διαχείριση του προσφυγικού προβλήματος. Τονίστηκε η ανάγκη της γλωσσομάθειας. Θα έλεγα ότι είναι το πιο σημαντικό πρόβλημα. Κάναμε κάποια πράγματα και νομίζω ότι οφείλουμε να τα συνεχίσουμε ώστε να εξασφαλίσουμε ότι οι άνθρωποι αυτοί που μένουν εδώ μπορούν επαρκώς να επικοινωνήσουν με το περιβάλλον τους. Στην αξιοποίηση των δεξιοτήτων που έχουν, στην επικαιροποίηση των δεξιοτήτων που έχουν. Να μια άλλη πολύ μεγάλη πρόκληση που θα βοηθήσει στην ενσωμάτωση αυτών των ανθρώπων στην πραγματικότητα της πόλης μας. Επομένως, η υιοθέτηση όλων εκείνων των καλών πρακτικών είναι το αντικείμενο αυτής της διευρυμένης συνεργασίας του Δήμου μας με την ύπατη αρμοστία. Ο κύριος Λεκλέρ από την πλευρά του τόνισε πως ο Δήμος Ιωαννιτών αποτελεί πρότυπο για πολλές άλλες πόλεις στην Ελλάδα σε ό,τι αφορά την υποδοχή των προσφύγων. In Katsikas, Ayaleni, many other places in the apartments of your city. Ευχαριστούμε που είστε εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Δήμο Ιωαννιτών για την πολύ καλή συνεργασία που έχουμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό που υπογράφουμε αυτή τη στιγμή το Μνημόνιο Συνεργασίας με το Δήμο Ιωαννιτών, που έχει δεχθεί πρόσφυγες στην περιοχή του Κατσικά και σε διαμερίσματα.
Να τονίσω ότι είναι πολύ σημαντικό ότι εν ώψη του κορονοϊού η αντιμετώπιση των αναγκών, των αιτούντων άσυλων και των προσφύγων έγινε σε τέτοιο βαθμό και η πόλη των Ιωαννίνων, καθώς και ο Δήμος των Ιωαννιτών, έχει επιδείξει με τον καλύτερο τρόπο την αντιμετώπιση του κορονοϊού όσον αφορά τις ευάλωτες ομάδες, τον προσφυγικό πληθυσμό στην πόλη μας. Ουσιαστικά ορίζει όλους τους τρόπους με τους οποίους θα οδηγηθεί η κοινωνία πέρα από την βοήθεια που λαμβάνει από το ελληνικό κράτος όσον αφορά για παράδειγμα την εκπαίδευση και το σύστημα υγείας, ώστε με αυτόν τον τρόπο οι πρόσφυγες να υποστηριχθούν και να ενθαρρυνθούν, για παράδειγμα να μάθουν την ελληνική γλώσσα, καθώς και να αναζητήσουμε τρόπους που θα μπορέσουν να εργαστούν είτε υποχειακά. Αναφέρει ο κύριος Λεκλέρκ ότι γνωρίζει την ανεργία στην περιοχή μας. Δεν σημαίνει όμως πως δεν μπορούμε με αυτό το μνημόνιο συνεργασίας να εξερευνήσουμε τρόπους ανέβρεσης χρηματοδοτήσεων, καθώς και επίσης και την δυνατότητα προοπτικών και ευκαιριών ενσωμάτωσης, ώστε οι άνθρωποι αυτοί να υποστηριχθούν στην κοινωνία μας. Για παράδειγμα, η πρωτοβουλία του Κέντρου Ένταξης Μεταναστών, το ΚΕΜ, όπου έχει σταλεί στο αντίστοιχο Υπουργείο Μετανάστευσης και Ασύλου σχετική αίτηση, είναι ένα σημαντικό βήμα προκειμένου να υποστηριχθούν οι προοπτικές ενσωμάτωσης, καθώς η ενσωμάτωση είναι και η πραγματικότητα. Ο κύριος Ελισάφη υπέγραψε ακόμη την εκστρατεία Cities with Refugees της ΗΠΑ της Αρμοστίας, ενώνοντας δυνάμεις με άλλους δημάρχους και τοπικές αρχές από ολόκληρο τον κόσμο που συνεισφέρουν στην προώθηση της ένταξης και της υποστήριξης των προσφύγων. Ήδη 246 δήμαρχοι έχουν υπογράψει την εκστρατεία στον κόσμο, συμπεριλαμβανομένων και τριών δημάρχων από την Ελλάδα, αυτών της Αθήνας, της Λιβαδιάς και της Σύμης.